Γεια χαρά και πάλι παιδες, The Evil Within συνεχίζουμε. Είχαμε μείνει, εκεί είχαμε σκοτώσει 2 τρόλ. Κάτι άσχημους. Μήπως έχω κάτσε, περίμενε, sorry, δεν έχω, εντάξει. Πάμε πίσω. Λες και μπαίναμε εδώ. Έλα. Είσαι ok? You don't need to worry about me. Είμαι πολύ άντρας. Λοιπόν, εδώ έχουμε σφαίρες, εδώ δεν έχουμε βέβαια. Έχουμε χειροβομβίδες, σνάιπερ. Ωραία. Αχα. Λάντερν, ποιο αυτό το όμπι. Μπαίνω και από το κάτω. Όχι. Let's go. Για να λες εσύ Τζόζεφ ότι είναι κοντά. Ωραία, ευχαριστώ. Τι γίνεται, ποιος είναι δεμένος? Είναι κανείς εδώ μέσα? Ποιος χτύπησε, γιατί χτύπησε? Έλα ρε. Τι έκανα, φάω τη σφαίρα τζάμπα? Δεν κουνιέσαι? Όχι. Δεν σε σκότωσα εγώ το σκηνή βαρούσα. Δεν ξέρω το παιχνίδι τι έκανε. Τέλος πάντων. Για πάμε λίγο. Πάμε. Έλα. Τι γίνεται? Μάλιστα, κι άλλος δεμένος. Τι τους κάνει? Ωραία. Άντε βγάλε άκρη τώρα. Πάρω λίγο κρασάρισμα. Τι κάνει αυτό? Α, τους σήκωσε. Ναι, και κατεβαίνει οι πέτρες. Doesn't mean anything to me, should it? Hold on a second, I jotted something down earlier. 3, 5, 9, 7. Εντάξει, γράψε εσύ. Να τσεκάρω λίγο εγώ. The sacrifices need to be lowered onto the proper altars, and the safe way to him will be open. Μάλιστα. Μάλιστα. Τι έχει εδώ? Λεφτά. Εδώ θα το σπάμε. Σπάς τώρα, αφού μπορείς. Τίποτα, Πάμε εδώ. Όπα, φέρ' το και αυτό. Είμαστε full. Εντάξει, φέρε και εδώ. Λοιπόν... κομπλέ. Πρέπει να κατεβάσουμε τι? 3, 5, 9, 7. Ωραία, τι είναι αυτό? 3. 7, 9. Γιατί ρε Τζόζεφ δεν μπορώ να περάσω? Αν περάσω τώρα τι θα γίνει? Ναι. Maybe. Σωστός. Λοιπόν, πρέπει να τους κατεβάσουμε. Δεν μπορώ να καταλάβω όμως. Κάτσε, από εδώ δεν πήγα.
Εδώ δεν περνάς. Δεν περνάς, κυρία Μαρία. Δεν περνάς. Ναι ρε φίλε. 3 5 7 9. Τι σκάτα. Όλοι πρέπει να είναι κάτω εκτός από τον 7. Έτσι όπως το βλέπω εγώ. Για να δούμε. Τι έγινε τώρα όμως. Ωραία. What do you make of this writing? Doesn't mean anything to me. Αυτός είναι Hold on a κατεβασμένος. second. I jotted something down earlier. Έλα, τα είπαμε πριν. Θα κατεβάσω εγώ τον 5 και τον 9. Κάνε ό,τι θες εσύ. It seems the sacrifices need to be lowered onto the proper altars. Έλα, βοηθά ρε Be μαλάκα. open. Ωραία. Ωραία. Πάμε και εδώ. Είναι αυτό ή είναι το αντίθετο. I heard something. Ελπίζω. Πάμε. Πάμε. Ω, yeah. Τι είναι αυτό. It seems that was correct. Εντάξει. Ξύπνησες. What is this? What is this? Έλα, φέρε λίγα λεφτά. Ασανσέρι. Κύριε Μικάμι, αυτά είναι φλόρικοι γρίφοι. Εν τω μεταξύ, ο φίλος ο Ρέιζ που παρακολουθεί είπε να δοκιμάσω και στα 60 fps. Τα πρώτα 2 λεπτά ήταν με τα 60. Κολλάει πολύ ρε φίλε. Πάρα πολύ. Γι' αυτό και το είχαν εξ αρχής lock στα 30. Μπορείς να το ανεβάσεις, αλλά δεν ξέρω, τουλάχιστον σε μένα γάματα. Γάματα. Με κεφαλαία γράμματα. Λοιπόν, φέρα και εδώ, έχω. Είμαι full. Ελά. Ωραίος, κομπλέ. Σφαιρούλες, yeah. Ωραία, γεμίζουμε και την καραμπίνα. Τι γίνεται εδώ, τι έχουνε μέσα. Αχα. Πάμε ρε, τι είναι αυτό. It has been as sweet that these two twin orphans survived. Τι είναι. Ένα εγκέφαλο. Τώρα με βάζει σε σκέψεις. Ναι. Λες αδερφέ, να είμαι αδερφός του Ρουβίκ. Γι' αυτό. Ωραία μαλάκα, ακούγεται. Τι ακούγεται πάλι. Χαραμάδα. Έλα. Τι έγινε. Α, δεν βλέπω τη χαραμάδα. Μάλλον θα τη σπάσω. Αλλά... Τι είναι αυτό. Pick up. Stone sarcophagus. The owner calls the altar. 2 bodies, 4 bodies, 3 bodies. The church guard dog has begun to change. Εντάξει. Τι πρέπει να τον πετάξουμε, τίποτα. Αλλά μπουμπί. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Κροκοδίλο σκύλο από αυτό. Μόνο. Ό,τι μπίστης.
Έλα. Έλα. Σήμερα δεν μας τα λέει καλά το Γκλουκιδίν. Έλα. Στα δεν έχει τίποτα. Πολύ στενούρα άρα και δεν τα πάω καλά με τους στενούς χώρους. Αχα. Αχα. Τζοζεφ. Ρε φίλε, εγώ τι θα κάνω. Α. Εντάξει. Οκ. Οκ. Κλειδωμένα είμαστε εδώ πέρα. Οκ. Οκ, man. Nothing. Ωραία. Άμα την πυροβολήσω θα ανοίξει λες. Όχι. Από εδώ κλειστή, από εδώ δεν ξέρουμε τι γίνεται. Τζοζεφ. Sorry ρε παιδες. Α, ωραία. Από εδώ και πέρα τι αίδια είσαι ρε. Τι θα γίνει από εδώ και πέρα, με όλο αυτό θα κάνουμε. Θα μας τη βγαίνουν μεγάλα bosses. Οχ. Πού είναι, pick up, τι ήταν. Ωραία. Φύγε γαμώ. Τι έχω τώρα, πού είναι το... Πούστη τώρα. Έλα ρε μαλάκα, άντε να πούμε inventory. Όχι τις χειροβομβίδες, εκεί που είναι οι χειροβομβίδες το 3. Να βάλουμε αυτή την παπαριά. Τι έχουμε. 2 βέλη έχουμε και εδώ. Σκάτα. Καραμπίνα αναγκαστικά. Γεια, έλα να σας φτιάξω εγώ τώρα τη βούνα. Εντάξει, βάρα. Τώρα που μπορείς μέχρι να σηκωθώ είναι. Μέχρι να σηκωθώ είναι. Που θα σηκωθώ. Ωραία. Πού είσαι? Πού είσαι αγόρι μου? Ωραία. Σε ξάπλωσα. Σ' άρεσε? Inventory ξανά. Πήραμε ρε. Αφού πήραμε. Α, ηλεκτροσόκ. Yeah. Πού είναι το ηλεκτροσόκ? Έλα, μαλάκα πάνω και έπεσε. Φύγε. Σε πέτυχα. Σου άρεσε? Σόφα ρε. Μην με κάνεις να χαλά τις σφαίρες μου. Σνάιπερ, πού είσαι? Θα κυνηγήσω. Ω, τι έγινε ρε μαλάκα? Πώς σε σκοτώνω τώρα? Εγώ σκότωσα, εντάξει. Κομπλέ. Φάγαμε 200 σφαίρες, αλλά... Σε δίνει 5 σφαίρες, σου τρώει 10. Yeah. What is it? I dropped my glasses back there. Fuck. Σοβαρό πρόβλημα. Α, τώρα θα... Πες, δεν έχει γυαλιά. Τέλος. Τώρα θα με κάνεις να περάσω για να πάρω τα γυαλιά σου ρε. Πας καλά. Πάνε εσύ.
Έξυπνη. Έξυπνη. Τι είναι αυτό? Ναι, θέλουμε. Κάτσε λίγο να γουστάρω. Πάρω τη δόση μου. Φύγε από εδώ. Αυτό τι είναι τέτοιο, πες το. Τρία. Α, έχω για να το παγώνω. Ωραία. Yeah. Εδώ είμαστε. Μήπως εδώ πάνω έχει τίποτα σφαίρες? Βλάκα, τι με βάζεις να κάνω τώρα ρε πούστη? Μήπως... Μπα. Δηλαδή έχουμε να σώσουμε τόσο κόσμο. Έχουμε και τον χαζό που χάνει τα γυαλιά του και πρέπει να στο στόμα του λύκου να πούμε για να τον σώσουμε. Βλάκα Τζόζεφ, βλάκα. Πού είναι αυτό τώρα το πράγμα? Μια ευκαιρία έχω. Έλα. Τα γυαλιά πού είναι ρε πούστη? Τα γυαλιά είναι εκεί στο μπλε. Για έλα λίγο. Εντάξει, δεν σε πετύχαμε. Yeah. Τι να ψάξω ρε, αφού εκείνη, τα μπλε, να, το βλέπω. Εντάξει, οκ. Θα πάρω και τις σφαίρες. Θα πάρω και αυτό τι είναι. Φουλ είμαι. Ας κάνω και μία ακόμα, μια και είναι εδώ. Έλα, ξεμαστούρωσε. Δεν με είδες, δεν είμαι εδώ. Πέρασε. Τι? Ρε πανηλήθιε, θέλω να περάσω. Και το φωνάζεις εδώ, είσαι χαζός. It's not just about being unable to see. It's about feeling normal. It's all right. Let's focus on finding Kidman. Είσαι βλάκας, το ξέρουμε. Πάμε. Jeez, Joseph, all that for a pair of glasses. Έλα. Oh, chapter 6. Yeah. Αυτό ήταν το chapter 6. Save. Save. Πάμε. 7. The Keeper. Εκκλησία. Yeah. Πάμε. Κάτσε να τσεκάρω μήπως έχει τίποτα εδώ. Και όμως έχει. That sounded close. Μήπως έχει τίποτα άλλο κατά εδώ, λέω εγώ. Μπα. Πάμε ρε φίλε Τζόζεφ και ό,τι γίνει. Μαπ, ωραία. Οπ. Τι γίνεται τώρα? Πώς έχει κάμοχλο, τραβάμε εδώ. Hey, Joseph, you still with me? Ξύπνα Τζόζεφ. Sebastian, you ever had the urge to just jump? When you're on a high place? Or the subway rolls by? Imagine if you had that urge for a minute straight.
In 2 minutes. Δύο σφαλιάρες βάρα τον. 3 times now, Joseph. You're learning to stop it. You're not listening. I'm not worried about stopping it, Seb. Seb. I'm worried about not wanting to stop it. Θέλετε λίγο δουλειά στο σενάριο. Wants to turn. I don't know why. And I can't reason it away. It's deeper than that. Τι κουκλέντες είμαι ρε παιδί μου. It's like instinct. And it's getting stronger. Ωραία. Πάλι boss. Δεν νομίζω όμως. Hold on. This might... Ρε, τον δει. Τον δει στις δικές μας τις εγγράσεις. Πας καλά. Ρουβίκ. Να σε σπάσω τα μούτρα ρε φίλε. Όποτε εμφανίζεσαι γίνονται μαλακίες. Ω. Ωραία. Ωραίο όμως ρε φίλε. Ωραίο ρε φίλε. Μάλιστα. Δεν ξέρουμε που είμαστε. Ναι, κομπλέ. Αυτό. Τέλος. Chapter 7, The Keeper. Πάμε. Πάμε παιδάκια μου, πάμε να δούμε. Οπα. Get you. Δεν τους θέλω ρε. Το μόνο που μας κάνουν είναι να τρώνε σφαίρες, μαλακίες, να πούμε και να τρέχουμε να τους σώσουμε. Αυτά τα σπάνω νομίζω. Ωραία. Yeah. Κατά εδώ έχει κανένα να σπάσω. Όχι, αυτά είναι μικρά. Διάβλο γίναμε ρε πούστη. Θα σπάμε τα urns. Urn. Τι είναι αυτό. Πού είδα τα... Να το. Pick up. Μάλιστα. Καλά το είπα. Διάβλο γίναμε. Ποιος είναι αυτός ο Δράκουλας. Ο Βράκουλας. Ναι. Σταμάτα ρε. Τι έκανα. Στο διάλογο. Τέλος πάντων. Έχει χάρη που δεν χρειάζομαι άλλες. Κομπλέ είσαι. Reload ρε. Τι κάνεις. Ωραία. Πάμε πάνω. Τι ακούω. Ω. Μη. Δεν με βλέπεις. Να. Δεν με βλέπεις. Προλαβαίνω. Με είδες. Ωραία. Και εσύ εδώ, Μπομπ. Και δυο μαζί. Αντίο. Burn, motherfucker, burn. Εντάξει, τζάμπα το σπίρτο. Yeah. Θα σε σπάσω τα μούτρα. Έχω φάει 10 σφαίρες και δεν κινείσαι. Μήπως έρχεται κανείς άλλος. Φύγε. Ελάτε και δυο μαζί ρε φίλε. Μην έρχεσαι μόνο η τζάμπα σφαίρα.
Άιντε. Άιντε. Έπεσε πάνω στο χοντρό τώρα που να βγει. Ωραία. Εντάξει. Τι είναι αυτό? Δεν σε καίω. Εδώ αφήσατε τίποτα. Τσιγκόνιδες. Τσιγκόνιδες. Πολλά λεφτά ρε αδερφέ. Ωραία. Ωραία. Από εδώ τι έχει? Πού είναι? Τα κασόνια. Τα ανοίγω? Όχι. Σνάιπερ. Στο σνάιπερ να κάνουμε ένα reload και αυτό. Να είμαστε έτοιμοι. Όλες μας τις σφαίρες τις έχουμε εδώ. Κόμπλε, για πάμε να δούμε. Οκ. Τι είναι αυτό, πόρτα? Examine. Τι κοιτάς? Looks loose. Μη! Λιθογραφία was pried from a stone which seems to have been used as a key. Okay. Ωραία, δεν πήγα εδώ πριν, μαλάκας είμαι. Μια ακόμα φορά. Τι έπαθες? Τι έπαθες ρε? Τρομάζει και μόνος του μαλάκας. Λοιπόν, δυνατά οπλάκια δεν έχουμε, εντάξει, πέρα από το σνάιπερ. Τι γίνεται εδώ μέσα? What is this here? Μετά εντάξει, κάποιος ψυχοπαθής πάλι. Καθόλου παράξενο για αυτό το μέρος. Disarm. Τι είναι αυτό ρε? Χρηματοκιβώτιο. Yeah, κλειδάκι, σου έρχομαι. Οκ. Μας έδωσε πράγμα τώρα. Είπαμε όμως αυτά τα παιχνίδια αυτό δεν είναι καλό. Όταν σου δίνει πολύ πράγμα, ξεκίνα να τρέχεις. Πάμε. Έχει καθρέφτη εδώ και δεν τον είδα. Όχι, δεν μπορείς να μπεις εδώ. Ένα save bro, ένα save. Ναι. Θα φτενιστώ παιδες. Ψοφίμη. Oh shit. Όπως το πες. Oh shit. Ναι. Ναι. Ωραία. Μήπως έχει κάτι εδώ κρυμμένο. Μπα. Όχι. Oh shit. Τι είναι εδώ μέσα, είναι κρυμμένος αυτός? Οκ. Οκ, λοιπόν. Κάτι είναι. Α, μουσικούλα ακούω. Ωραία, παιδες. Έτοιμοι να σώσουμε. Κομπλέ. Παίρνουμε και το δικό μας το... Η κόρη μου. Είχα και παιδί. Για να πάω στη θεία. Όπα. The worrying type, I see. Τι λες Μαρή? Μερίδα. Οκ. Εντάξει. Αυτό. Κάτσε να πάμε να κάνουμε μια αναβάθμιση. Όχι αναβάθμιση. Πρώτα τέτοιο. Πρώτα αναβάθμιση. Όχι, πρώτα τέτοιο. Μήπως μας δώσει κανένα
Μανι, παραπάνω, μανι. Τώρα, άμα ανοίξω και μου δώσει σφαίρες και είμαι φουλαρισμένος, ναι, λες τώρα, θα τις πάρω. Όχι, μάνι, άρα πούστη μου. Δεν έλεγα 5 νούμερα και ένα τζόκερ. Ωραία. Εδώ ο χάρτης έχει αρχίσει και στρώνει χαρακτήρα. Εδώ δεν βλέπουμε τίποτα, οπότε πάμε πίσω. Πάμε να κάνουμε ένα upgrade. Upgrade. Εδώ είμαστε, 11.300 11.300 Sprint ρε φίλε. Στα όπλα μου τι έχω, κάτσε να αναβαθμίσουμε λίγο τα όπλα γιατί 12. Πιο γρήγορα δεν λέει, δεν μας ενδιαφέρει και πολύ, εμείς θέλουμε πράγμα μπαμ. Μια και έξω. 8. Accuracy, critical. Critical πόσο ήθελε, 9. Αυτό τι είναι? Damage. Αυτά εδώ. Ναι. Θα κάνουμε λίγο εδώ. Και άλλη μια. Άλλη μια λέμε. Ωραία. Μας μείναν τώρα 6.800. Τι κάνουμε με 6.800? Reload. Γίνεται και γρήγορο στο reload. Κομπλέ. Save κυρία μου. Save. Παρακαλώ. Μπορώ να σώσω. Οκ. Complete. Save. Αυτό ήταν. Πάμε εδώ. Και πότε? Λα. Κλωτσιά. Έτσι. Οπότε φίλοι μου καλοί, αυτό ήταν και το σημερινό επεισόδιο. Στο επόμενο θα δούμε τι τρέχει με εδώ. 3 κεφάλια κενά βλέπω, οπότε μάλλον θα πρέπει να βάλουμε εκείνες τις πέτρες. Μία βρήκα, άλλες 2-3. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια χαρά.